Διαγώνισμα Ιστορίας Δευτέρας Λυκείου. Ερώτηση πρώτη. Ποια είναι τα βασικά χαρακτηριστικά της βυζαντινής τέχνης? Πρώτον, η βυζαντινή τέχνη είναι κυρίως εκκλησιαστική χριστιανική τέχνη. Δεύτερον, περιέχει κλασικά στοιχεία όπως ο ιδεαλισμός, η χάρη και η ομορφιά, και ανατολικά στοιχεία όπως η αυστηρότητα, η μετοπικότητα και η ιερατική επιβλητικότητα. Τρίτον, θέλει να βοηθήσει τον πιστό να υπερβεί τον αισθητό κόσμο και να ανυψωθεί προς τον Θεό. Αρχικά, στο εσωτερικό των ναών χρησιμοποιούνταν σύμβολα όπως ο ιχθύς, η άγκυρα, το παγόνι, η άμπελος και ο καλός ποιμένας. Αυτά ήταν σύμβολα των πρώτων χριστιανών. Αργότερα προσθέθηκαν στους ναούς πολυπρόσωπες παραστάσεις, οι οποίες είναι αυστηρές και μετοπικές. Ερώτηση δεύτερη. Ποια είναι τα βασικά χαρακτηριστικά της παλαιοχριστιανικής και πρωτοβυζαντινής αρχιτεκτονικής στην Κύπρο? Οι παλαιοχριστιανικές βασιλικές της Κύπρου είχαν ξύλινη στέγη και ψηφιδωτά δάπεδα. Οι πιο πολλές είναι τρίκλητες. Παραδείγματος χάρη, Αγία Τριάδα Γιαλούσας, Παναγία Κανακαριά, Άγιος Γεώργιος Πέγιας. Υπήρχαν και πεντάκλητες που αρχικά ήταν επτάκλητες. Παραδείγματος χάρη, Άγιος Επιφάνιος Κωνσταντίας, Αγία Κυριακή Κάτω Πάφου. Βασικά μέρη των βασιλικών ήταν τα κλίτη του κυρίως ναού που χωρίζονταν με κολόνες και με το μεσαίο κλίτος ψηλότερο. Επίσης είχαν το άτριουμ που ονομάζεται και έθριο, που ήταν μια ορθογώνια αυλή, και τον νάρθηκα που ήταν ανάμεσα στα κλίτη και στο άτριουμ, και εκεί κατηχούνταν όσοι θα βαφτίζονταν. Στη συνέχεια προσθέθηκε και ο τρούλος. 3. Ποια ήταν η ταφική αρχιτεκτονική των πρωτοβυζαντινών πρωτοχριστιανικών κημητηρίων? Στους 4 πρώτους αιώνες του χριστιανισμού η τάφη ήταν λαξευτή, όπως οι προηγούμενοι των ειδωλολατρών, και ήταν διακοσμημένη με χριστιανικά σύμβολα. Αποτελούνταν από δρόμο που οδηγούσε στην πόρτα, θύρα του θαλάμου. Στους τοίχους του θαλάμου ανοίγονταν ορίγματα για να τοποθετηθούν τα λείψανα με κτερίσματα που είχαν το σύμβολο του σταυρού. Τους έβαζαν και νομίσματα και κοσμήματα. Η πόρτα, θύρα, θρασσόταν με μεγάλη πέτρα ή ορθογώνια πλάκα. Παραδείγματα λαξευτών τάφων είναι του Αποστόλου Βαρνάβα στη Σαλαμίνα και του Αγίου Ηρακλειδίου στο Πολιτικό. Να ξέρεις να αναγνωρίζεις τα χαρακτηριστικά της βυζαντινής τέχνης σε ψηφιδωτά, όπως η Παναγία Αγγελόκτιστη ή η Παναγία Κανακαριά, και να σχολιάζεις την καλλιτεχνική και ιστορική τους αξία. 4. Ποια είναι η καλλιτεχνική και ιστορική αξία των θησαυρών της Λάμπουσας? Οι θησαυροί της Λάμπουσας αποδεικνύουν την ανάπτυξη της χρυσοχοΐας και της αργυροχοΐας στην πρώτη βυζαντινή περίοδο της Κύπρου. Αποδεικνύουν ακόμα την οικονομική ακμή του νησιού. Μέρη τους βρίσκονται στο Βρετανικό Μουσείο, στο Μουσείο Νέας Υόρκης και στο Κυπριακό Μουσείο. Περιέχουν ωραία κοσμήματα και ασημένιους δίσκους. Οι 5 ασημένιοι δίσκοι που βρίσκονται στο Κυπριακό Μουσείο έχουν μεγάλο ενδιαφέρον, αφού παρουσιάζουν σκηνές από τη ζωή του Δαβίδ, τους γάμους του, την πάλη με την αρκούδα και την πρεσβεία από τον Σαμουήλ. Οι δίσκοι φέρουν τις αυτοκρατορικές σφραγίδες ελέγχου της Κωνσταντινούπολης και χαρακτηρίζονται από νατουραλισμό και δύναμη. Ποια ήταν τα αίτια των αραβικών επιδρομών εναντίον της Κύπρου? Οι Άραβες έκαναν επιδρομές εναντίον της Κύπρου γιατί η Κύπρος είχε μια γεωγραφική στρατηγική σημασία στην Ανατολική Μεσόγειο και ανάμεσα στη Μικρά Ασία, τη Μέση Ανατολή και την Αίγυπτο. Δεύτερον,
Οι Άραβες ήθελαν την Κύπρο για να την χρησιμοποιούν ως εμπορικό σταθμό. Τρίτον, ήθελαν την Κύπρο και ως στρατιωτικό ορμητήριο, ώστε να επιτίθενται στο Βυζάντιο, αλλά και ως κέντρο ανεφοδιασμού του στόλου τους. Τέταρτον, ήθελαν τα αγαθά που είχε η Κύπρος, αλλά και να παίρνουν φόρους από τους κατοίκους. 2. Ποιες ήταν οι αραβικές επιδρομές εναντίον της Κύπρου? Ο Εμμύρης Μωαβία έκανε 2 επιδρομές, το 648-649 και το 653-654. Από μια επιδρομή έκαναν ο Ουαλίτ Β το 743, ο Αρούν Αλ Ρασίδ το 806 και ο Δαμιανός το 911 με 912. Πώς σχετίζεται το τέμενος Χαλά Σουλτάν Τεκέ με τις αραβικές επιδρομές? Κατά την πρώτη επιδρομή του Μωαβία το 648 στην Κύπρο, μια πιστή οπαδός του Μωάμεθ, η Χαράμ, έπεσε από το άλογό της και σκοτώθηκε στην αλική της Λάρνακας. Εκεί χτίστηκε το μνημείο προς τιμήν της. Τι ήταν το καθεστώς συγκυριαρχίας? Ήταν συνθήκη ειρήνης του 688 με 689 ανάμεσα στον Ιουστινιανό Β και τον Χαλίφη Αλ Μαλίκ. Σύμφωνα με αυτήν, η Κύπρος θα ήταν ουδέτερο έδαφος στις διαμάχες των Βυζαντινών και των Αράβων και τα 2 κράτη θα μοιράζονταν τα έσοδα και τους φόρους του νησιού. 5. Πότε και από ποιον απελευθερώθηκε η Κύπρος από τους Άραβες? Ο αυτοκράτορας του Βυζαντίου Νικηφόρος Φωκάς απελευθέρωσε την Κύπρο το 965. Έτσι τελείωσαν οι αραβικές επιδρομές στην Κύπρο. 6. Ποιες ήταν οι συνέπειες των αραβικών επιδρομών στην Κύπρο? Οι συνέπειες ήταν: πολλοί άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους ή πουλήθηκαν σαν δούλοι. Επευλήθηκε διπλή φορολογία στους κατοίκους λόγω της συγκυριαρχίας. Το εμπόριο παράκμασε και οι μεγάλες πόλεις έχασαν πολλούς από τους κατοίκους τους. Καταστρεφόταν η γεωργία. Πολλοί ναοί κάηκαν στις επιδρομές και σημαντικά έργα πολιτισμού καταστράφηκαν. Πολλοί Κύπροι έφυγαν από την Κύπρο, για παράδειγμα η μετικεσία στον Ελλίσποντο. 7. Ποια ήταν τα κίνητρα του Ιουστινιανού Β για τη μετικεσία των Κυπρίων? Ο Ιουστινιανός Β μετέφερε πολλούς Κύπριους και έκτισε τη νέα Ιουστινιανούπολη στον Ελλίσποντο για αυτούς. Τα κίνητρα του ήταν να προστατεύσει τους Κύπριους από τις αραβικές επιδρομές, να ενισχύσει την άμυνα της πρωτεύουσας Κωνσταντινούπολης σε περίπτωση πολιορκίας, να ενισχύσει το βυζαντινό ναυτικό με Κύπριους που γνώριζαν την ναυπηγική τέχνη. 8. Γιατί επαναπατρίστηκαν οι Κύπριοι? Τον επαναπατρισμό αποφάσισε το 699 μετά Χριστόν ο αυτοκράτορας Τιβέριος Γ για να αποδυναμώσει τον Ιουστινιανό Β και για να τηρήσει τη συμφωνία με τους Άραβες για ουδετερότητα της Κύπρου. 9. Ποιο ήταν το αποτέλεσμα της μετικεσίας των Κυπρίων για τον Αρχιεπίσκοπο? Λόγω της μετικεσίας, ο Αρχιεπίσκοπος Κύπρου απέκτησε τον τίτλο Αρχιεπίσκοπος Νέας Ιουστινιανής και Πάσης Κύπρου. 10. Ποιος ήταν ο ρόλος και η συμβολή της Εκκλησίας της Κύπρου κατά τις αραβικές επιδρομές? Κατά τις αραβικές επιδρομές, η Εκκλησία της Κύπρου λάμβανε μέρος στις Οικουμενικές Συνόδους και βοήθησε στην καταδίκη των αιρέσεων και των οικονομάχων. Επίσης βοηθούσε τους Κύπριους να επιβιώσουν στις δυσκολίες. Επίσης βοήθησε πολλούς μοναχούς και χριστιανούς που κατέφυγαν στην Κύπρο λόγω των αραβικών επιδρομών. Τέλος, προσπάθησε να βοηθήσει στην άμυνα του νησιού.